Μετά το πλούσιο κριτικό πρωινό μας, πήγαμε στην ταβέρνα Ανατολή του Κωστή και της Θεονύφης Πάντερ Μαράκη στο λιμάνι Χερσονήσου και απολαύσαμε υπέροχα κρητικά φαγητά, εξαιρετικό κρασί και την θαυμάσια κρητικιά ρακή. Είναι φωτογραφική βιντεοκάμερα ταυτόχρονα. Αξίζει να το αναφέρω πώς να έχεις μια λιγότερες καρέκλες και κάποιος μένει όρθιος. Είμαστε εντάξει. Ωραία. Είμαστε πρωινό. Και είμαστε... Λίζα πάρε εδώ γιατί αυτή την ωραία κολοκυθόπιτα την έφερε χτες ο... Εγνωρίσαμε για την κυρία Ελευθερία. Να σε καλά κυρία Ελευθερία. Μας άρεσε και θα την κάνουμε βίντεο με την ωραία κολοκυθόπιτα του Ζαχάρη. Του Ζαχάρη που μας έφερε χθες. Κατερίνα, μου είσαι καλά. Και ήταν ζεστό ακόμα. Μα και κρύο είναι ωραίο. Βέβαια. Και ωραίες πίτες από την κυρία Ελευθερία. Με γέμισε η κυρία Ελευθερία με ζήθρας. Αυτό η τυρόπιτα είναι τρεις διαφορετικές. Έχουμε εδώ ποικιλία. Εκείνες είναι χορτόπιτες που είναι σαν μπουρέκια. Ναι. Μπουρέκια τι λέτε, και το κέικ. Μπουρεκάκια λέμε αυτά που τα διπλώνουμε έτσι και γέμιση. έχει του κεϊμά, έχει με χαλούμι. Είτε μανιτάρια, και γες, είτε χόρτα, είτε κρέμα. Έχει και ποτίτλους που κάτω αν δεν καταλάβεις κάτι. Από όλους, όχι από σένα, εσύ είσαι η αδυναμία. Εσύ είσαι αδερφή ψυχή πλέον, Ελίζα, αφού σου αρέσει για ούτε δοκιμάσεις αυτό, το οποίο εδώ. Πού είναι το? Μπροστά σου. Τούτο? Ένα βουλάκι να δοκιμάσουμε κριτικό. Άντε Μιχάλη. Δεν είναι κριτικά. Δεν είναι κριτικά. Τώρα δηλαδή αυτός μπορεί να τελειώσει από τις 2 μέχρι τις 7. Να ξέρει, ας πούμε, ο άνθρωπος ότι η ώρα 7 μπορούμε να το πάρουμε, να κανονίσει το πρόγραμμα. Μπορεί στα βιβλιοπωλεία που να πάει να έχει και κάποιους γνωστούς του. Μπορεί να πάει να φάει ο άνθρωπος. Έλα φίλε μου, καλώς ορίσατε. Ωραία. Φίλε, Ένα ωραίο βιντεάκι από την άλλη τεράστια. πώς θα περνά? Με την τούρτα. Σε πολύ μυστήριο. Αλλά είναι το πρόγραμμα το Τα μηχανόβιο. θα περάσεις τι κάνει. Καλά είσαι. Χαίρομαι. Και ο χοντρός από εδώ είναι αγαπημένος με τον άλλο. Ο τρός. Πώς γράφετε το τρός? Τον τρος. Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, καλά. Είναι κουμπάρι μας από την Κύπρο. Κύπριος είστε? Είστε ίδιος με έναν μπάρμπα μου από τη Θεσσαλονίκη. Μοιάζετε αφού μια στιγμή λέω. Βρέθηκε να μπάρπας εδώ. Ποιο, πεσό. Μοιάζει με τον μπάρμπα μου τον Γιωργαντά. Ναι. Η Λίζα και ο Μιχάλης. Λίζα και Μιχάλη, χαίρομαι. Χαίρομαι πολύ. Τι να βαστάσαι που έχει. Με μαχαίρι. Εσύ να βάζεις. Κατάλαβα. 30 χρόνια. Μοιάζει λίγο με ένα φίλο μας, αλλά πριν από 30 χρόνια. Και ποιος τα έφερε? Θέλετε να καθίσετε προς τα εκεί που φυσάει έτσι που είναι πιο καλή η θέα. Κοντά ο ένας στον άλλο θα καθίσουμε. Θα λάβουμε θέση όλοι. Κάνετε, πώς περνάει. Καλώς σε βρέθημα και πάλι. Ευχαριστούμε. Βολευτείτε. Πώς να φάει κατευθείαν. Αλλά όπως το λες και στάση ζωής. Είναι αυθεντικός. Για το γενιάδα. Εντάξει, ευτυχώς που δεν φοράει μαύρα που φορούν οι κριτικοί. Μπα, δεν τα συνηθίζουμε εμείς. Η Δυτική Κρήτη περισσότερο. Η Δυτική Κρήτη και η Ανογενή. Και η Ανογενή.
Και εμείς τα δένανε μανάδες μας, αλλά με άσπρη. Αλλά αυτές στο λασίφι. Ο Νόζης ήταν και πολύ καλός και τα βάζανε στο λασίφι. Τι θα βρεις κανένα. Κοίτα, η πεθερά μου είχε αργαλιό και ήπαινε. Έλα. Έλα. Κοντά. Μην ταλαιπωρείς. Το προμηδάκι. Η κορούλα ποτέ ήρθε. Η κόρη μου ήρθε έτσι να τα μοιάζει του μηνός. Είχε εδώ, θα λύσει το άλλο. Έβαλε αυτό το βιβλίο, τους κάνει αυτή, εγώ δεν σίγουρα τους κάνει αυτό. Σίγουρα. Και τώρα δεν μου υποχρέωση, απέναντι ότι έκανε όλη τη δουλειά την τεράστια. Τεθερά δεν ξέρεις και εσένα μόλις. Εγώ αντιπροσωπεύεσαι εδώ. Και υποστηρίζει με κύριους τρόπους, ας πούμε, τα διάφορα. Πρέπει να μιλήσουμε και για την... Λοιπόν, φάγαμε κατσίκα σήμερα Ελευθέρας Βοσκής της Κρήτης. Κοκκινιστή Μιχάλη, έτσι κατσίκα. Πολύ ωραία, πολύ ωραία όλα. Πίνουμε ένα υπέροχο γκρασάκι. Και ο γλωσσολόγος του Ροφοκαμιλής στο κράτη, που είναι και κουβάρι, είναι ό,τι καλύτερο η Ελλάδα, όχι η Ελλάδα. Ο Χαραλαμπάκης. Εκεί θα είναι. Που να τη θυμάται, ξέρετε μόνο. Φίλε μου! Μόνο εσύ μπορείς να και τα κουμπιό. Η κατάσταση είναι Εδώ κοίτα στον νόμο. Μπορείτε να παίρνω θα πω στην κύριε Τσισέλου, βγάλει ό,τι να είναι. Αλλά τώρα τελευταία είναι... Λοιπόν, θα έρθει με τα κορδιόν, θα παίζει χοντρή και οι άλλοι θα χορεύει με τα μένα, το αμφιθέατρο μέσα και θα περάσουμε όλη τη ζωή χαρισάμενοι. Ας σου κύριε Κώστα. Ναι, έτσι λέω, να σου φέρω. Δεν κάτσεις μωρέ παιδιά δεν γίνει. Ναι, σίγουρα. Κύριε Κώστα, είναι πάρα πολλά πλούσια η κυπριακή κουζίνα. Καταγράφω κυπριακά φαγητά και δεν τελειώνω. Επειδή σε αρκετοί φίλοι το κανάλι μου, στο YouTube, έχω κανάλι. Τώρα να μπεις μέσα να το δεις. Ήρθε με τα ανοιχτό. Έλα, ένα λεπτό. Ραφαέλο, σε ρωτάει ο Κούρνος. Όχι, Κύπρο πήγες. Όχι ακόμα. Ήταν να έρθουμε πέρυσι, αλλά κάτι συνέβη. Πέρυσι τα Χριστούγεννα ήταν άνθρωπο, κάτι συνέβη και δεν μπορούσαμε να έρθουμε. Μα ήταν για διαβητικό. Για διαβητικό. Ήταν κατά παραγγελία. Γιατί η γυναίκα δεν μπορούσε να πιει καθόλου ζάχαρη. 5 κούπες νερό, για να γίνει ένα σιροπάκι σωστό. Το λεμονάκι. Το τζιν. Και να έχουμε άλλα ζώλια. Πλέον έχει γίνει παράδοση. Ναι, αλλά τώρα έχει εξετάσει. Κάτω Κύπρο. Τώρα έχει εξετάσει στο Κύπρο. Το τέλος Σεπτεμβρίου έχει. Τώρα έχει Αύγουστο. Δεν είναι από το πανεπιστήμιο. Όμως ότι αυτό θα το πω σε γραμματικάκι. Τα είχε το 2013 και πριν. Θα γίνει μια εκδήλωση στις 17 Αυγούστου. Μ' άφησε δηλαδή στο διάολο, έλα πω να κάτσεις, δεν θέλω να μου. Όχι πάρτονε. Λοιπόν, αυτή είναι αφιερωμένη να ύμνη στο πρίτανη Γραμματικάκη Γιώργο και στον αδερφό του το δίδυμο Κώστα και σε ένα μεγάλο κριτολόγο, το Στέργιο Σπανάκη, που έσωσε τη Βικελαία βιβλιοθήκη, ήταν και έφορός της. Εκεί λοιπόν ο Μανώλης θα πει αυτό το τραγούδι που θα μας πει τώρα. Για τα δυο αδέρφια τα οποία ήταν δίδυμοι, να πούμε, και είναι πεθαμένοι και οι δυο. Και ο ένας αγαπούσε πάρα πολύ τα καράβια. Λοιπόν, άκου. Είναι Παβαρώτης τώρα, άκου. Παβαρώτης, ναι. Πάνω σε πριν να πάνω
πάνω σε πριμί καραβιούνα διαδέρφια είναι, διαδέρφια είναι θα μένα κι αναμέσως κι αμέσως κι αναμέσως στα μνήματα να είναι κι αναμέσως κι αναμέσως στα μνήματα κι αναμέσως κι αναμέσως κι αναμέσως στα μνήματα με βγήκενο νόριο κλίμα κάνει σταφή κάνει σταφή κάνει σταφύλι ραζακίνα ένα και δυο κάνει σταφή κάνει σταφύλι ραζακί. Μπράβο, απλό αλλά είναι μεγαλειώδες πια. Όλοι αυτή είναι παράδοση. Είναι παράδοση, έτσι. Και γεια σου, να είσαι πάντα γερός. Ο Μανώλης στο ριζίτικο είναι άφραστος. Όχι, καταπληκτικός. άφραστοι είναι αυτοί που το έχουν κάτω. Λοιπόν, η Κρήτη έχει, η Ανατολική Κρήτη, μαντινάδες, εγώ είμαι εξαίρεση εδώ, δεν κάτι έχουν τραγούδι. Και η Κρήτη έχει το ριζίτικο τραγούδι ή τη στάβλα στο τραγούδι. Αυτό είναι περισσότερο προς τη Δυτική Κρήτη. Στην Ανατολική Κρήτη έχουμε λυρική μαντινάδα, πιο στο... Τα ριζίτη κατάφερα εγώ εδώ. Μπράβο. Το Ιράκ. Μπράβο. Συντηρείς την παράδοση. Εγώ έκανα, είχα παρέες από εκεί, ξέρω εγώ και λοιπά και τα έφερα πάει. Δηλαδή εδώ κατέχανε μόνο το... Πάντως τα γκρίνια και γκριμάκια. Άμα σου ζητούν να τραγουδήσεις, άμα σου ζητούν να τραγουδήσεις πρέπει να τραγουδάς γιατί τραγουδάς πολύ. Έλα μωρέ, όχι. Χεροντάκος είμαι εδώ. Εγώ του είπα να συμμετέχει και σε χοροδίες. Κοίταξε, αυτά θέλουν και εξάσκηση, δεν είναι, τα ξεχνάς. Αυτά είναι κουλτούρα, Μανώλη, είναι παράδοση. Δεν πρέπει να κάνουμε. Και δεν πρέπει να χαθεί. Ναι. Αφού σου περνά, εγώ δεν έχω φωνή. Ήταν απλώς δυο μικρασιάτερα. Εδώ είχαμε μικρασιάτερα να πούμε. Πού ήρθα εδώ στο... Πήγανε λοιπόν στα Μπέλγια γιατί αυτοί είχαν απελουργική κουλτούρα να πούμε και λοιπά. Κάπου εδώ τους είχαν δώσει χωράφια, αυτοί τέφαιναν μπέλια. Πήγανε τα γεροντάκια, βασκούσανε φαγητό. Πάει, κάμαν τη λαμπέλη όμως. Εμείς οι γεροντάκια είμαστε μεγάλη αφάμε να πούμε και δουλειά. Τα καλάκια συμφέροντα. Ναι, το φαΐ τα παλικάρια. Και αν παραδείσου, το οποίο είναι θέμα από τη Δυτική Κρήτη. Έλα Νικόλα. Περισσότερα για το θέμα αυτό. Καλά είμαι, καλά πες μου. Κοίταξε,